Γεια σας, γεια σας. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε μια συνταγή για κέικ, στην οποία δεν θα χρησιμοποιήσουμε ζυγαριά, δεν θα χρησιμοποιήσουμε μίξερ. Σε ένα μπολ θα ανακατέψουμε όλα τα υλικά. Πάμε να σας δείξω τη συνταγή. Θα πάρετε ένα κυπελάκι από γιαούρτι. Εντάξει, θα χρησιμοποιήσουμε και το γιαούρτι, απλά σας δείχνω τη μονάδα μέτρησής μας. Ένα κουτάκι γιαούρτι. Λοιπόν, θα βάλουμε 5 αυγά. Δύο κουτάκια ζάχαρη. Μία, ένα και ένα δύο. Οπότε έχουμε βάλει 2 κουτάκια ζάχαρη, 5 αυγά, πάμε να χτυπήσουμε. Ένα κουτάκι βούτυρο, το οποίο το έχω λιώσει. Μία τσιμπιά αλάτι. 2 βανίλιες. Ανακατεύουμε λίγο. Το γιαούρτι μας, το ένα κεσεδάκι γιαούρτι. Ο κεσές από το γιαούρτι είναι 200 γραμμάρια, εντάξει. Είναι αυτό που πουλάνε στα σούπερ μάρκετ. Θα βάλουμε ένα κουτάκι γάλα. Δύο. Ανακατεύουμε πάλι λίγο. Η συνταγή που σας δίνω βγαίνει για 2 φόρμες, έτσι. Και πάμε τώρα να μετρήσουμε το αλεύρι μας. 4 κουτάκια αλεύρι. Θα το κοσκινήσουμε. Τέσσερα λοιπόν. Θα ανακατέψουμε λιγάκι και είμαστε έτοιμοι. Ανακατεύουμε με μία μαρίζ να ανακατευτούν καλά τα υλικά μας. Μπορείτε και με αυγοδάρτη, έτσι. Το αλεύρι που χρησιμοποίησα είναι φαρίνα κόκκινη, είναι αλεύρι που φουσκώνει μόνο του. Εάν δεν έχετε, μπορείτε να βάλετε τη δοσολογία που σας έδωσα, δηλαδή τα 4 κουτάκια, συν 3 κουταλάκια του γλυκού baking. Ωραία. Και ένα κουτάκι τρούφα.
Έχω αλευρώσει και έχω βουτυρώσει μια φόρμα κέικ, μακρόσθενη. Πάμε να βάλουμε μοιράσαμε το μείγμα μας σε δύο φόρμες. Έχουμε ανάψει 150 αέρα ή 160 αντιστάσεις, έτσι, μέχρι να ψηθεί. Ξέρετε, θα δοκιμάσετε με ένα ξύλο όταν είναι έτοιμο. Πάμε να φουρνίσω. Κέικ μας είναι έτοιμα. Χρόνος ψησίματος 1 ώρα, έτσι, 150 βαθμούς αέρα ή 160 βαθμούς αντιστάσεις. Λοιπόν, θα τα αφήσετε να κρυώσουν καλά και θα τα κόψουμε στην αρχή του βίντεο. Βλέπετε ότι έχουν γίνει φανταστικά. Εντάξει. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειαστείτε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και τη συνταγή όπως πάντα θα την εβάλω στο www.magirikesapolavsis.gr. Στην περιγραφή του βίντεο θα είναι τα υλικά αλλά και στο πρώτο σχόλιο του βίντεο. Να είσαστε καλά. Θα τα πούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας.